τώρα να καλημερίσουμε τον βουλευτή Φθιώτιδας της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Χρήστο Σταϊκούρα. Καλή σας ημέρα, κύριε Σταϊκούρα. Καλή σας ημέρα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, κύριε Σταϊκούρα, σε εσάς, εννοώ στην περιφέρειά σας, είναι το μπλόκο της Σαλαμάνας, μεγάλο μπλόκο κι αυτό, και στη Λοκρίδα, αν δεν κάνω λάθος, επίσης. Ναι, είναι σε όμορο νομό, αλλά ουσιαστικά συμμετέχουν οι αγρότες από την επαρχία της Λοκρίδας. Ποιες είναι οι προθέσεις τους σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε? Κοιτάξτε, οι προθέσεις τους καταρχήν έχουν φανεί και από τις δηλώσεις που έχουν κάνει δημόσια. Ανεξάρτητα όμως από αυτό, βλέπω ότι υπάρχει μια στάση υπευθυνότητας στο τελευταίο χρονικό διάστημα και είμαι αισιόδοξος ότι άμεσα θα προχωρήσουν σε κάποιες κινήσεις και αυτοί που δείχνουν ότι αντιλαμβάνονται την κατάσταση που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Ναι. Δηλαδή, σήμερα το πρωί είχα μια τηλεφωνική επικοινωνία με κάποιον από αυτούς, με κάποιον συμπατριώτη μου που είναι στα μπλόκα από τους επικεφαλείς και μου είπε χαρακτηριστικά ότι εντάξει, πήραμε κάποια χρήματα, σημαντικά χρήματα. Το σημαντικό πλέον είναι να δούμε και 10.000 να μας δίνατε εδώ, αυτή ήταν η λέξη. Πόσο θα ζούσαμε με αυτά? Θα ζούσαμε ένα χρόνο, 2. Το βασικό είναι να δούμε το μέλλον του αγροτικού τομέα. Και εκεί, κατά την άποψή μου, είναι το ζητούμενο τώρα, ακριβώς. Εκεί πρέπει να επικεντρωθεί η συζήτηση από εδώ και πέρα, να γίνει ένας εκτενής διάλογος, έτσι ώστε να εξετάσουμε πώς μακροχρόνια θα έχουμε μια πολιτική ανάπτυξη υπαίθρου. Δηλαδή, αυτό που απαιτείται, κατά την άποψή μου, είναι μια πολιτική επενδύσεων και όχι επιδοτήσεων, μια αναπτυξιακή πολιτική και όχι μια εισοδηματική πολιτική. Έχετε απόλυτο δίκιο και βλέπουμε όμως πολλούς αγρότες, και γι' αυτό παραμένουν στα μπλόκα, ότι δεν πείθονται από τις εξαγγελίες της κυβέρνησης ότι ναι, αυτός ο διάλογος ανοίγει από αύριο. Ανοίξτε τους δρόμους και ελάτε να συζητήσουμε για τα προβλήματα που σας απασχολούν και για το μέλλον. Αυτό λοιπόν δεν τους πείθει. Εκεί είναι το θέμα. Κατανοώ εκείνο το κομμάτι των αγροτών που δεν πείθονται, διότι επί χρόνια έχουν δει με ποιο τρόπο λειτουργεί η αγροτική πολιτική στη χώρα μας. Δεν κατανοώ όμως εκείνο το κομμάτι των αγροτών το οποίο προβάλλει μαξιμαλιστικές απαιτήσεις. Δηλαδή, πολλές φορές όταν μιλούσαμε για την εξειδίκευση, στην αρχή το μεγάλο ζητούμενο ήταν, αφού δώσαν τα 500 εκατομμύρια η κυβέρνηση, πώς θα γίνει η εξειδίκευση αυτών. Όταν έγινε, ζητούσαν ουσιαστικά 2 και 3 δις. Άρα αυτό είναι μαξιμαλιστική απέτηση, αν λάβουμε υπόψη και την τρέχουσα οικονομική συγκυρία. Τώρα περνάει το νομοσχέδιο για το επίδομα θέρμανσης. Και δίνουμε 236 εκατομμύρια, δηλαδή περίπου το 1/2 αυτών που δίνουμε σε αγρότες, σε 1.520.000 συμπατριώτες μας, συμπολίτες μας, οι οποίοι είναι συνταξιούχοι του ΟΓΑ, έχουν δικαίωμα να πάρουν το ΕΚΑΣ, είναι μακροχρόνια άνεργοι. Άρα η οικονομική στενότητα είναι δεδομένη. Η οικονομική κρίση είναι δεδομένη. Οφείλουμε όλοι να δείξουμε και να ακολουθήσουμε πολιτικές υπεύθυνες και ρεαλιστικές. Να σας ρωτήσω, θέλω τη γνώμη σας. Είστε ένας νέος πολιτικός που τα λέτε. Δεν είναι ότι θα φοβηθείτε κάτι. Αδικαιολόγητα παραμένουν αυτή τη στιγμή στα μπλόκα οι αγρότες? Παραμένουν δικαιολογημένοι. Κοιτάξτε, κατά την άποψή μου δεν δικαιολογώ κανέναν να είναι σε μπλόκα στην Εθνική Οδό. Ξεκαθαρίσω από αυτό. Είμαι αντίθετος. Να είναι κλειστός ο δρόμος, εννοείται. Είμαι αντίθετος στο κλείσιμο των δρόμων. Δικαιολογημένα διαμαρτύρονται, διότι είναι ένας τομέας ο οποίος, ειδικά το 2008, έχει πληγεί λόγω της μεγάλης αύξησης του κόστους παραγωγής, η οποία συνοδεύτηκε από σημαντική κάμψη των τιμών σε μια σειρά από αγροτικά προϊόντα. Στην Ελλάδα, δηλαδή, οι Έλληνες αγρότες είχαν μείωση του καθαρού αγροτικού τους εισοδήματος κατά περίπου 7% το 2008. Άρα, όντως, χρειάζονται μια οικονομική ενίσχυση. Αυτή η οικονομική ενίσχυση έχει δοθεί και η οποία λειτουργεί ανακουφιστικά. Δεν αντιμετωπίζεται το αγροτικό πρόβλημα και δεν αντιμετωπίζεται το αγροτικό πρόβλημα με αυτά τα χρηματικά ποσά. Παρά μόνο ανακουφίζεται, διότι υπάρχουν χρόνιες αδυναμίες, παθογένειες, υστερήσεις του αγροτικού τομέα. Διότι η πολιτεία επί χρόνια δεν έχει ενημερώσει, δεν έχει εκπαιδεύσει, δεν έχει καθοδηγήσει τους αγρότες. Αλλά και οι αγρότες έχουν βολευτεί τόσα χρόνια με τις παροχές και τις επιδοτήσεις. Με αυτά τα πυροσβεστικά μέτρα και τα χρήματα που δίνονται. Εκπαιδεύτηκαν ουσιαστικά με την κοινή αγροτική πολιτική. Ναι, αλλά βλέπουμε ότι τώρα λένε δεν μας φτάνει, το έχουν καταλάβει. Θέλουμε τις προϋποθέσεις που θα δημιουργηθούν για το μέλλον. Αυτό ζητάνε. Αυτό είναι πώς είναι το κρίσιμο σημείο. Εκτιμώ ότι οι πρώτες κινήσεις του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης είναι προς την σωστή κατεύθυνση, άμεσα να ξεκινήσει το Συμβούλιο Αγροτικής Πολιτικής και να συμβάλλουμε όλοι σε αυτό το διάλογο και όλοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Κύριε Σταϊκούρα, θα μπορούσαν να είχαν προβλεφθεί κινητοποιήσεις από την πλευρά της κυβέρνησης? Τι λέτε? Κοιτάξτε, να είχαν προβλεφθεί. Είναι γεγονός ότι τα προβλήματα τα γνωρίζαμε. Τα γνώριζε και η κυβέρνηση. Ξέρετε όμως ότι η κυβέρνηση πρέπει να λειτουργήσει σε πλήρη ευθυγράμμιση με τα ευρωπαϊκά όργανα. Αυτή τη στιγμή η κρίση δεν είναι εθνική κρίση, είναι παγκόσμια κρίση. Συνεπώς, η ελληνική κυβέρνηση πρέπει να λειτουργεί σε συντονισμό με εθνικές κυβερνήσεις και εποπτικές αρχές. Τόσο στην άσκηση της νομισματικής όσο και της δημοσιονομικής πολιτικής. Και εδώ ουσιαστικά η χρηματική ενίσχυση που δόθηκε είναι στα πλαίσια της δημοσιονομικής πολιτικής, των δυνατοτήτων
που έχει η ελληνική οικονομία. Θεωρείτε, αυτό εκτιμάτε πια, ότι άργησε να εναρμονιστεί με τα δίκαια, όπως παραδέχθηκε στη συνέχεια, αιτήματα των αγροτών? Αυτό είναι αλήθεια? Δεν είπα αυτό. Ισχυρίζομαι ότι. Όχι, δεν εννοώ εκτιμάτε εσείς με Ναι, συγγνώμη. Η εκτίμηση γενικότερη από τους χειρισμούς που έχουν γίνει μέχρι τώρα είναι ότι καθυστέρησε να εναρμονιστεί η κυβέρνηση με τα δίκαια αιτήματα των αγροτών. Θα σας πω όμως ότι μέχρι την ημέρα χρονικά που κατέβηκαν στους δρόμους οι αγρότες, ναι, ο Υπουργός Οικονομίας και Οικονομικών είχε συναντήσεις στα ευρωπαϊκά φόρα σχετικά με το μέλλον της ελληνικής οικονομίας. Θα σας θυμίσω ότι εκείνη την ημέρα δημοσιοποιήθηκαν και εκτιμήσεις για τις ευρωπαϊκές οικονομίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ήταν δηλαδή μια κρίσιμη περίοδος, είναι μια κρίσιμη περίοδος, στην οποία θα πρέπει να κάνουμε στοχευμένες δράσεις, να αναλάβουμε στοχευμένες δράσεις και στους αγρότες. Ήταν δεδομένο ότι θα ενισχύσουμε και αυτές τις ομάδες. Και να σας πω κάτι ακόμα. Το Δεκέμβριο δεν κάναμε το ίδιο? Το Δεκέμβριο δεν προχωρήσαμε σε μια σειρά από στοχευμένες δράσεις για την άμεση ανακούφιση του αγροτικού τομέα? Δεν προχωρήσαμε στην έγκαιρη καταβολή επιδοτήσεων και ενισχύσεων, στην καταβολή της εξισωτικής αποζημίωσης, στην ενίσχυση των αγροτικών συνεταιρισμών με 150 εκατομμύρια. Δεν αναλάβαμε μόνο τώρα δράσεις, αναλάβαμε και τον Δεκέμβριο. Αλλά αυτό το πακέτο τώρα της ενίσχυσης θα έπρεπε να γίνει αφού πρώτα έχουν ολοκληρωθεί οι συζητήσεις με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εσείς λέτε ότι οι χειρισμοί ήταν οι σωστοί, λοιπόν? Δεν υπήρξε κάποια καθυστέρηση? Και αν θέλετε θα σας το αντιστρέψω και το ερώτημα. Θα σας πω ότι και 500 εκατομμύρια να δίναμε πιο νωρίς, εκτιμώ ότι κομμάτι των αγροτών δεν θα ήταν ικανοποιημένοι, διότι παρουσιάζουν κάποιες μαξιμαλιστικές απαιτήσεις. Εντάξει, τώρα να σας πω κάτι, είναι και λίγο οξύμορο. Από τη μία τους δικαιολογείτε και λέτε ναι, έχουν δίκαια τα αιτήματα και η αντίδραση που έχουν, και από την άλλη λέτε ότι ό,τι και να τους είχαμε δώσει και νωρίτερα. Όχι, είπα σε κομμάτι των αγροτών. Σε κομμάτι των αγροτών παρουσιάζουν απαιτήσεις οι οποίες υπερβαίνουν κατά πολύ τις αντοχές της ελληνικής οικονομίας υπό τις παρούσες συνθήκες. Συνεχίζουμε τη συζήτησή μας με τον βουλευτή Φθιότητας της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Χρήστο Σταϊκούρα. Κύριε Σταϊκούρα, είπατε προηγουμένως και για την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι όλες, και έτσι είναι, οι ενέργειες που πρέπει να κάνει η κυβέρνηση να είναι σύνομες με αυτές της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Εδώ τώρα αναδεικνύεται ένα ζήτημα, διαβάζουμε σήμερα στον τύπο, ότι η Κομισιόν αναφέρει πως δεν της έχει κοινοποιηθεί αυτό το αγροτικό πακέτο των 500 εκατομμύριων ευρώ. Τι σημαίνει αυτό, ότι θα δώσουμε πρόστιμο? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε θέση να σας πω ποια είναι η διαδικασία που θα ακολουθήσει η ελληνική πολιτεία, το Υπουργείο, προκειμένου να ενημερώσει ή όχι την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για κάποιες πρωτοβουλίες που αναλαμβάνει. Δεν θα έπρεπε να έχει γίνει λογικά. Πιθανότατα, επειδή θα γίνει μέσω δανειοδότησης του ΕΛΓΑ, να μην χρειάζεται και ενημέρωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είναι ένα τεχνικό θέμα το οποίο δεν γνωρίζω. Αυτό όμως που θα μπορούσα να σας πω είναι ότι επί χρόνια, λόγω ακριβώς παρατυπιών ή υπερβάσεων ή παρανομιών που κάνουμε σε αγροτικές επιδοτήσεις, έχουμε πληρώσει πρόστιμα, τα οποία έχουν επιβληθεί και έχουν εισπραχθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για λάθος πράξεις και πρακτικές που ακολουθούμε στο παρελθόν. Για νομιμοφανείς πρωτοβουλίες που αναλαμβάνουμε προκειμένου να ενισχύσουμε τους Έλληνες αγρότες. Πάντως, είναι γνωστό ότι με βάση την κοινοτική νομοθεσία ενισχύσεων, τα κράτη-μέλη είναι υποχρεωμένα να κοινοποιούν στις Βρυξέλλες κάθε βοήθεια προκειμένου να εξεταστεί αν υπάρχει ή όχι παραβίαση των άρθρων της συνθήκης περί κρατικών ενισχύσεων. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, όχι μόνο σε αυτόν τον τομέα, σε όλους τους τομείς. Ναι, σε όλους. Και στη συνέχεια η Κομισιόν δίνει το πράσινο φως και στη συνέχεια ανακοινώνει τη βοήθεια από τις κυβερνήσεις. Ενδεχομένως είναι ένα εξαιρετικά τεχνικό ερώτημα αυτό που μου θέσατε, το οποίο δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα τον χειριστεί το αντίστοιχο Υπουργείο, το αρμόδιο Υπουργείο. Μιλάω με τη λογική ότι θα έπρεπε να τους είχαμε ενημερώσει ότι εμείς εδώ δίνουμε αυτά για να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα. Πάντως και από εκεί και πέρα να δούμε τι. Είμαι βέβαιος ότι είναι εις γνώση των ευρωπαϊκών οργάνων η χρηματοδότηση η οποία θα δοθεί, η ενίσχυση η οποία θα δοθεί στους Έλληνες αγρότες. Και ένα άλλο θέμα δημιουργείται και με το ζήτημα των αποζημιώσεων μέσω του ΕΛΓΑ. Επίσης δεν είναι θέμα της αρμοδιότητας σας, βέβαια πρέπει να το ξέρετε, αλλά το θέτω στη συζήτηση γιατί αναδεικνύονται κάποια ζητήματα μετά την ανακοίνωση των αγροτικών ενισχύσεων των 500 εκατομμύριων ευρώ. Όχι, αυτό είναι μια λογική πρωτοβουλία η οποία αναλαμβάνεται. Έχει γίνει και στο παρελθόν πάρα πολλές φορές. Γίνεται συστηματικά, μεθοδικά. Απλά το χρηματικό ποσό το οποίο αποδίδεται τώρα στον ΕΛΓΑ προκειμένου να γίνουν οι ενισχύσεις, και μάλιστα άκουσα ότι από αύριο θα ξεκινήσουν οι ενισχύσεις για φυσικές καταστροφές του 2008, είναι πολύ περισσότερο στα πλαίσια αυτής της ενίσχυσης. Όχι, εννοώ, διαβάζουμε σήμερα ότι ο ΕΛΓΑ διατυπώνει κάποιες δυσκολίες για την πληρωμή στα δημητριακά. Και αυτό λέει γιατί δεν υπήρξαν φυσικές καταστροφές για να δικαιολογηθούν αυτές οι αποζημιώσεις. Νομίζω ότι αυτό θα ξεπεραστεί. Έτσι. Έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις ήδη, έχουν πέσει και στη δική μου αντίληψη κάποιες αντίστοιχες συζητήσεις και σε τοπικό και σε κεντρικό επίπεδο. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι προς διευθέτηση. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σταϊκούρα, για τη συνομιλία που είχαμε. Κάτι, επειδή κατάγομαι και από τον νομό Φθιώτιδας, συμφωνούμε όλοι ότι ο αγροτικός τομέας, παρά την φθήνουσα συμμετοχή του στο εθνικό εισόδημα, συμβάλλει καθοριστικά και στην αειφόρο ανάπτυξη και στην απασχόληση του τόπου. Δεν νομίζω ότι αμφισβητεί κανείς. Θέλει ενίσχυση όμως με στάσεις ευθύνης και από τους πολιτικούς και την πολιτεία και από τους ίδιους τους αγρότες. Να σας ευχαριστήσω και πάλι για την επικοινωνία που είχαμε. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.